Παιδιά, και εκεί που τη γάμαγα, της τραβάω και ένα μπούτσο. Καλέ μου νόπανα. Μη γαμίσω και εσάς τώρα, άντε. Μικρός Νικόλας εδώ, επικεφαλής, ναι. Πιο γρήγορη από Jaguar την έκανα την παπιά. Εσύ δεν κάνεις βήμα, λες και έχεις φάει χαπιά. Φέτος ο Νικόλας είναι πάλι το που λένε. Σου ρίξαμε στη σούπα, πιπέρι, καγέν. Μαζεύω τις ελιές και φτιάχνω τα γουρούνια. Μ' αρέσουν οι γυναίκες με ζαρτιέρες και τα κούνια. Απ' τα ροδινά, σε πάω στα κυβούρια. Έλα να γευτείς, πυριωτικά αγγούρια. Σε πάω πίπα κόλλο και αναγωμή. Χτίζω τα στιχάκια μου σαν οικοδομή. Και εκεί που τη γάμουσα της τραβάω και ένα μπούτσο. Σε πήραν σε καράβι του Καϊάφα για μούτσο. Νιώσε τη γεύση της μοσχαροκεφαλής. Είναι ο Νικόλας ο επικεφαλής. Νιώσε τη γεύση της μοσχαροκεφαλής. Είναι ο Νικόλας ο επικεφαλής. Τρώμε απ' την πείνα μέχρι κατοκέφαλα. Σε πήραν στο κυνήγι κάτι σκυλιά κέφαλα. 1 και 60 είσαι πάνω σε σκαμπό. Τσόκαρα φοράς και γαλαζίο μαλλιό. Πολύ σκληρό στο πρίσμα, ακούς μπεμπελιλί. Άλλη μια φορά, ακούς τον Νικολί. Πίνω με τον Μπόμπι, κάνα χαμομήλι. Κι όποτε γουστάρουμε σε κάνουμε ρεζίλι. Φίλε το βιολί, αν ήτανε πουλί, τότε θα το παίζανε συνέχεια πολύ. Όμως το βιολί σου, εσένα είναι βιολάκι. Είναι καυτερό, του Νίκου το σουβλάκι. Νιώσε τη γεύση της μοσχαροκεφαλής. Είναι ο Νικόλας ο επικεφαλής. Νιώσε τη γεύση της μοσχαροκεφαλής. Είναι ο Νικόλας ο επικεφαλής. Νιώσε τη γεύση της μοσχαροκεφαλής. Είναι ο Νικόλας ο επικεφαλής. Νιώσε τη γεύση της μοσχαροκεφαλής. Είναι ο Νικόλας ο επικεφαλής. Έτσι για να παίρνουμε μαθήματα. Τι έγινε, κολλάμε μαγιές. Πάμε να βγούμε από πάνω. Σηκωθήκανε τα κούρια να βαρέσουν το μανάβι. Σηκωθήκανε τα αρχίδια να βαρέσουν την πίτσα. Τι είναι αυτά? Ρε μαλάκες! Σηκωθήκαν τα πόδια να βαρέσουν το κεφάλι, ρε. Παλιό μου νόπανα, για μαζευτείτε λίγο. Ήρθε ο επικεφαλής. Παράλληλα τα πράγματα. Ο μικρός Νικόλας. Ανάπηροι. Στέλνει έλαβα. Άντε μπράβο. Λιγούρια. Να παίρνετε μαθήματα σιγά σιγά. Παλιό μου νόπανα.